αλλάξουμε λίγο κλίμα με την έννοια πια ότι μιλήσαμε για την τωρινή κακοκαιρία. Η προηγούμενη ναι, όμως έχει αφήσει πάρα πολλές πληγές. Καταρχήν θα καλημερίσουμε την κυρία Εύη Τάχου, η οποία είναι υποψηφία με την αριστερή παρέμβαση στη Θεσσαλία. Καλημέρα κυρία Τάχου. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε εσάς, στους ακροατές και στις ακροατριές σας. Λοιπόν, κυρία Τάχου, είδαμε μια ανακοίνωση που έβγαλε η αριστερή παρέμβαση που αφορά στους πλημμυροπαθείς της Φαρκαδόνας, οι οποίοι μεταφέρθηκαν στη δομή του Κουτσόχερου, εκεί όπου ήταν μέχρι πρότινος πρόσφυγες και μετανάστες. Και καταγγέλλεται ότι ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η φιλοξενία είναι οι κανόνες, να το πω, μιας κλειστής δομής. Για πες μας λίγο τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, να τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Οι άνθρωποι που μεταφέρθηκαν στο Κουτσόχερο φιλοξενούνταν, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, στις σκηνές που είχαν στηθεί στο Γριζάνο. Από μέρες πριν ξεκινήσει το νέο καιρικό φαινόμενο που λέγεται Ηλίας, τους είχαν πει ή μένετε εδώ ή πάτε Κουτσόχερο. Με δεδομένο ότι οι άνθρωποι βλέπαν τη νέα πλημμύρα να πλησιάζει, εκβιαστικά μεταφερθήκαν στο Κουτσόχερο. Γύρω στα 80 άτομα. Άρα το πρώτο που πρέπει να πούμε είναι οι άνθρωποι δεν θέλαν να πάνε στο Κουτσόχερο. Είναι πολύ μακριά από τα σπίτια τους, είναι πολύ μακριά από τα χωράφια την περιουσία τους. Ναι. Λοιπόν, από την άλλη μεριά, ενώ οι πρόσφυγες του Κουτσόχερου, κακήν κακώς, έτσι, μεταφέρθηκαν σε δομές ήδη από τις 8 ή 9 του Σεπτέμβρη, άρα υπήρχε ένας χρόνος πάνω από 10 μέρες να καθαριστούν τα κοντέινερς, αυτό δεν έγινε. Και τώρα που είναι εκεί, στο Κουτσόχερο, βιώνουν τις συνθήκες που βίωναν δυστυχώς τις απάνθρωπες και οι πρόσφυγες πριν. Δηλαδή είναι κλειστού τύπου δομή. Το λέμε κάμπ, αλλά είναι στρατόπεδο. Όταν βγαίνει ένας πλημμυροπαθής που φιλοξενείται, εντός εισαγωγικών το φιλοξενείται εκεί, πρέπει να δίνει τα στοιχεία του στους φύλακες της πύλης. Όπως και όταν μπαίνει. Αν εγώ ο συγγενής του από τα Τρίκαλα θέλω να του πάω κάτι, αν κάποια αλληλέγγυη που το προηγούμενο διάστημα, ευτυχώς που υπήρχαν αυτοί και σταθήκαν δίπλα στους πλημμυροπαθείς, θέλει να πάει κάτι, αν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κανάλια, τα ραδιοφωνικά συνεργεία θέλουν να πάνε, πρέπει να πάρουν άδεια από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Αυτό, κύριε Τάχου, γιατί γίνεται, υπάρχει απάντηση, για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η διαδικασία? Όπως καταλαβαίνω, υπάρχει διαδικασία με τους πρόσφυγες, εδώ γίνεται το ίδιο με τους ντόπιους. Υπάρχει απάντηση γι' αυτό? Να σας πω λίγο γενικά. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν μπορώ να ξέρω στα γρανάζια της γραφειοκρατίας τι ισχύει, πόσο γρήγορες ή χρονοβόρες είναι οι διαδικασίες για να δρομολογηθούν. Όμως αυτό που μπορεί ο απλός πολίτης να δει, να καταλάβει με πολύ απλή λογική και σκέψη, είναι ότι η ανθρώπινη ζωή απαξιώνεται. Δηλαδή δεν έχει σημασία αν είσαι Έλληνας ή μετανάστης. Μπροστά σε συμφορά θα υποστείς εσύ τις συνέπειες. Συνεπώς δεν είμαστε όλοι ίσοι. Τις συνέπειες τις υφίσταται πάντα η ευάλωτη ομάδα. Τα παιδιά, οι φτωχοί αγρότες, οι εργάτες, οι μετανάστες. Άρα ζούμε σε μια εποχή που πολύ εύκολα μπορείς να γίνεις πρόσφυγας από τη μία μέρα στην άλλη. Συνεπώς, και μάλιστα να τονίσω και το εξής, ότι χθες το φαγητό τους το πήγαν από το Δήμο Φαρκαδόνας. Ναι. Γιατί από εκεί ατλείται το κονδύλιο. 7 η ώρα και ξεχάσανε να τους πάνε νερό. Μάλιστα. Δηλαδή ξεχάσανε στοιχειοδός, δεν μπορώ να πω να απαλύνουν τον πόνο τους, αλλά να τους κάνουν στοιχειοδός να αισθανθούν μια ασφάλεια ότι δεν απαξιώνονται ακόμα παραπέρα. Άνθρωποι που έχουν χάσει τα πάντα. Δηλαδή, αν πάτε στη Φαρκαδόνα μετά το πρώτο σοκ, όπου ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει τι γίνεται, και είναι σε μια κατάσταση αφασίας εντός εισαγωγικών, τους λες καλημέρα και κλαίνε. Ένα λογικό είναι, αφού έχουν χάσει τα πάντα. Η Δήμη που είναι, η περιφέρεια που είναι, και μην μου πείτε ότι δεν υπάρχουν κονδύλια. Απλώς τα κονδύλια του ΕΣΠΑ, τα πολύ διαφημιζόμενα, κατευθύνονται σε συγκεκριμένους οδούς, δεν μπορούν να αξιοποιηθούν. Ποια αντιπλημμυρικά έργα έγιναν? Εμείς δεν το παίζουμε μετά Χριστόν προφήτες, αλλά και μετά τον Ιαννό, σε ανακοίνωσή μας είχαμε πει το εξής. Το νερό έχει μια φυσική ροή. Όποιος παρεμβαίνει σε αυτή τη φυσική ροή είναι δολοφόνος. Όποιος δεν βοηθάει στα αντιπλημμυρικά έργα, δεν προστατεύει τις περιοχές, είναι συνεργός σε μια δολοφονία. Και εκ των υστέρων, δυστυχώς, αποδείχθηκε πάλι ότι αυτό συνέβη. Ποια αντιπλημμυρικά έργα γίνανε? Το διάστημα, έστω μετά τον Ιαννό. Δεν είναι ευθύνη που διαφημίζουν όλοι έχουμε ευθύνη. Ποια ευθύνη έχει ο πολίτης? Να πάρει την τσάπα και να ενισχύσει το ανάγχωμα, το φτιάρι και να καθαρίσει τους οχετούς? Πού είναι οι δήμοι? Προεκλογικά μοστράρουν μόνο στα κανάλια. Βλέπω μια σειρά διαφημίσεις, ο τάδε ο κουστούμάτος, η τάδε με το ταγέρ κτλ. Πού είναι δίπλα στους πλημμυροπαθείς? Πιστέψτε μου ότι την προηγούμενη εβδομάδα, επειδή συμμετέχω και σε κάποια αλληλέγγυα ομάδα και βοηθούσαμε στα σπίτια των πλημμυροπαθών, δεν είδα καμία αρχή να είναι εκεί.
Δεν είδα κανέναν δήμαρχο να είναι εκεί. Δεν υπήρχαν μηχανήματα. Στο δρόμο από Τρίκαλα για Φαρκαδόνα την Κυριακή είδα 2 φορτηγά του στρατού και μια μπουλντόζα. Τα πράγματα των ανθρώπων, αυτό που λέμε αιστεία μόλυνσης και υγειονομική βόμβα κτλ., είναι ακόμα έξω από τα σπίτια τους. Η λάσπη δεν έχει φύγει. Και δεν ξέρω σήμερα μετά την μπόρα τη χθεσινοβραδινή τι έχουν γίνει αυτοί οι άνθρωποι. Μάλιστα. Άρα λέτε ότι δεν υπάρχει ένα πρόγραμμα στήριξης ανθρώπων. Δηλαδή περιμένουμε να γίνει το κακό και τρέχουμε πίσω από το κακό. Αυτό καταλαβαίνω. Δεν είναι θέμα προγράμματος στήριξης απλώς. Είναι θέμα συγκεκριμένης πολιτικής. Το ξανατονίζω. Μια πολιτική που τον άνθρωπο τον απαξιώνει. Το είδαμε σε ένα πλήθος γεγονότων το τελευταίο διάστημα. Δηλαδή, τι μας λένε τα τέμπη, για παράδειγμα. Τι μας λένε οι πυρκαγιές στο Βόλο. Τι μας λένε οι δολοφονίες στην Πύλο. Τα θύματα είμαστε εμείς οι απλοί άνθρωποι. Άρα ο κόσμος πρέπει να διεκδικήσει. Δείτε λίγο, έβλεπα πριν στη Γουατεμάλα 6 πνιγμένοι από πλημμύρες. Το είδαμε ότι ο Ντάνιελ προκάλεσε απείρως μεγαλύτερες καταστροφές στη Λιβύη. Πλημμύρες στην Αγγλία, στη Γαλλία, δεν έχει σημασία. Τι πάνε να μας πείσουν δηλαδή? Ότι η κλιματική αλλαγή σημαίνει πως η ζωή μας δεν έχει αξία και να το δεχθούμε. Δηλαδή είναι τραγικό. Κλιματική αλλαγή ποιος την προκαλεί? Υπάρχει κλιματική αλλαγή. Ποιος την προκαλεί, ποια είναι τα αίτια? Είναι αυτός ο καταστροφικός καπιταλιστικός τρόπος ανάπτυξης. Κυρία Τάχο, εσείς σκοπεύετε να παρέμβετε όσον αφορά στη δομή του Κουτσόχερου για τον τρόπο με τον οποίο αυτή τη στιγμή μπορούν και κινούνται οι άνθρωποι εκεί? Σαφώς και έχουμε σκοπό να παρέμβουμε, γιατί το στοιχειώδες τώρα άμεσο, έτσι, είναι να φερθούν σε ξενοδοχεία, σε χώρους φιλοξενίας και να πάνε σε σπίτια. Αξιοπρεπείς. Κάποιοι δεν έχουν και σπίτια. Έχουν πέσει σπίτια. Έχουν σπέσει, βεβαίως. Ναι, σωστά. Είναι 100% μη κατοικήσιμο. Στη Φαρκαδόνα πολλά σπίτια έχουν γκρεμιστεί. Ναι. Δείτε λίγο, προχθές καθαρίσαμε το κοντέινερ ενός σεισμοπαθή, που έγινε και πλημμυροπαθής. Μπήκε σε κοντέινερ, ακόμα ήταν σε κοντέινερ. Ναι, μετά από 2 χρόνια. Ναι, άρα τι λέμε τώρα? Συνεπώς πρέπει να καταλάβουμε το απλό, ότι εμείς που παράγουμε αυτό το πλούτο της κοινωνίας δεν μπορεί να λέμε ότι η ζωή μας είναι τόσο αναλώσιμη που δεν τη διεκδικούμε και να φοβόμαστε. Σκοπό έχουμε να παρέμβουμε καλώντας και συλλογικότητες και ομάδες, και υπάρχει κόσμος γενικά, το είδαμε και στην πορεία στη Λάρισα, έτσι, που στέκεται δίπλα στους πλημμυροπαθείς, για να αποκτήσουν, να διασφαλιστεί το αυτονόητο. Δηλαδή ένας άνθρωπος που έχει χάσει τα πάντα, τον πετάς σε ένα κοντέινερ και του λες ή στη σκηνή που θα πλημμυρίσει έτσι κι αλλιώς, θα τσαλαβουτάς τα λασπόνερα, ή στο κοντέινερ. Δηλαδή στοιχειώδης αξιοπρέπεια, έλεος. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Κυρία Τάχο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά.